Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα ακίνητα. Την κίνηση θα δούμε σε λίγο με τον Κώστα Στάμου. Πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Στασινόπουλο, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης μετρητικού γραφείου. Καλημέρα, κύριε Στασινόπουλε. Και έχετε κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα που μας δείχνει τι λέμε και τι προτιμάμε εμείς, οι Έλληνες. Έτσι. Σωστά. Λοιπόν, για πείτε μας λοιπόν τα πορίσματα αυτά. Σωστά. Τα στοιχεία που συγκεντρώθηκαν από τα 85 γραφεία του δικτύου μας για το 2023 έδειξαν ότι το 50% των αγοραπολισιών έγιναν σε ακίνητα μέχρι 75 τετραγωνικά. Ναι. Οπότε η μεγαλύτερη μοίρα των αγοραστών συγκεντρώθηκε σε αυτά τα τετραγωνικά, με τις δύο επιμέρους κατηγορίες να μοιράζονται το ποσοστό αυτό. Δηλαδή, μισό το λέμε εδώ και βλέπουμε αυτήν την κάρτα. Ένας, δύο Έλληνες λοιπόν, αγοραστές, προτιμά τα σπίτια έως 75. Σωστά. Αυτά τετραγωνικά. Αυτό λοιπόν για ποια περίοδο καλύπτει? Πότε έγιναν αυτές οι αγορές που είναι η ερευνά σας? Φέτος, πέρυσι, πότε? Το 2023. Όλο το 2023. Ακριβώς, όλο το έτος, το 2023. Είναι αφορά πανελλαδικά στοιχεία. Εμένα με εξέπληξε αυτό. Γιατί τι έβλεπα, το διάβαζα και σε διεθνή μέσα ενημέρωση, να σου πω, ότι μετά την πανδημία λέγανε στον κόσμο συνολικά, τώρα δεν ξέρω, άλλαξαν οι τάσεις και λέγανε να πάρουμε μεγαλύτερα σπίτια, γιατί είδαν στην πανδημία ότι, ξέρω εγώ, στριμώχνονται. Ναι. Θέλουν να έχει και ένας ένα γραφείο, ένα να τηλεργάζεται. Ακριβώς, υπήρχε αυτό. Εδώ γίνεται ανάποδο. Καταρχάς, η λογική αυτή ενός επιπλέον χώρου για να δουλεύουμε απομακρυσμένα από το σπίτι, θεωρούμε ότι λίγο αρχίζει και ξανεμίζεται, λίγο σβήνει. Πολλές εταιρείες αρχίζουν και ζητάνε πίσω το προσωπικό. Λοιπόν. Ακριβώς. Αρχίζουν και ζητάνε λίγο πίσω το προσωπικό, σιγά-σιγά να επανέλθουν στις θέσεις τους μέσα στον εργασιακό τους χώρο, λίγες μέρες στην αρχή. Θεωρούμε ότι θα οδηγηθεί αυτό στο σύνολο των ημερών, στο σύνολο της εβδομάδας. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα αυξημένο κόστος αγοράς ακινήτων, δηλαδή οι τιμές έχουν αυξηθεί. Έχουμε ένα αυξημένο κόστος ζωής, το οποίο οδηγεί μεγάλη μερίδα αγοραστών στο να αγοράσουν ακίνητα που οριακά καλύπτουν τις ανάγκες τους και τίποτα παραπάνω. Δεν κάνουμε δηλαδή το κάτι παραπάνω που θα λέγαμε ίσως πιο παλιά, να πάρω για να είναι λίγο πιο άνετο, να έχει ένα δωμάτιο παραπάνω από αυτό που χρειαζόμαστε. Ναι. Έτσι. Τα υψηλά ενοίκια επίσης έχουν παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, διότι έχουν οδηγήσει πολλούς ανθρώπους σε αναγκαστική αγορά, όπως το λέω, με την έννοια ότι δεν υπολόγιζαν να αγοράσουν, αλλά αρνούμενοι κάποια στιγμή να διαθέτουν τα υψηλά αυτά ενοίκια, οδηγήθηκαν σε μια αγορά, ενδεχομένως βοηθούμενοι και από το περιβάλλον τους. Ξέρετε, έχω κάποια χρήματα εγώ, τι έχει σύζυγός μου, αν είναι νέοι άνθρωποι, πόσο θα βοηθήσουν οι γονείς, να κάνουμε μια αγορά. Τα υψηλά ενοίκια επίσης οδήγησαν πολλούς ανθρώπους στην αγορά ενός ακινήτου για επενδυτικούς σκοπούς. Να καρπώνουμε λοιπόν αυτές τις πολύ καλές αποδόσεις. Και έρχεται επιπρόσθετα και το δάνειο των νέων να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, δόθηκαν ποσά, χαμηλά ποσά για τα δεδομένα της αγοράς, τα οποία χαμηλά ποσά κατ' επέκταση οδηγούν και σε λιγότερα τετραγωνικά. Μάλιστα. Τώρα το κατάλαβα. Λοιπόν, είναι πολύ καλή η εξήγησή σας. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη κάρτα. Πάμε στην επόμενη, λοιπόν. Ακριβώς. Λέει, τι ακριβώς? Λοιπόν, έχουμε μια αύξηση στις πωλήσεις των διαμερισμάτων μέχρι τα 50 τετραγωνικά και στην κατηγορία 51-75, με τα δημοφιλέστερα όλων να είναι μέχρι τα 100. Μέχρι τα 100 τετραγωνικά ουσιαστικά συγκεντρώνεται το 75% της αγοραστικής δύναμης. Κάτι το οποίο, σαν μια γενική τάση, θα λέγαμε ότι ίσχυε και τα προηγούμενα χρόνια. Το μέσο ελληνικό σπίτι θα λέγαμε ότι κυμαίνεται εκεί 70 με 100 τετραγωνικά. Απλά ενισχύθηκε πέρσι. Πάντως, φαντάζομαι, ίσως το νούμερο ένα κριτήριο, δεν ξέρω αν είναι κριτήριο ή εξ ανάγκης, είναι το οικονομικό. Αν πλέον δεν μπορείς να βρεις ένα, να το πω έτσι, καλό σπίτι, το λέω καλό, δεν είναι τώρα να είναι τα μάρμαρα, να είναι για παράδειγμα θωρακισμένο π.χ. ενεργειακά, να μην ξοδεύεις άλλα τόσους λογαριασμούς ενέργειας για θερμαίνεις να ψύχεις. Και για να το βρεις αυτό, θα δώσεις τουλάχιστον 3.000 το τετραγωνικό. Σωστά. Κάπου εκεί το λέω σωστά. Ανάλογα την περιοχή. Αυτό είναι γενικό, αλλά ανάλογα την περιοχή, από ό,τι σήμαινε η normal τιμή για μια περιοχή, έχει αυξηθεί. Αυτό το ποσό έχει αυξηθεί. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι κάνουμε αγορά, η αγορά δεν σταματάει. Μάλιστα, ενισχύθηκε το 2023 σε αριθμό αγοραπολισιών, αλλά πιο προσεκτικές κινήσεις. Δεν θα κάνουν την υπέρβαση. Ναι. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Είδαμε λοιπόν τι γίνεται με τα 50, τα μικρά τα διαμερίσματα, 75. Πάμε τώρα σε αυτό. Ακριβώς. Το στοιχείο. Περίπου 1 στους 5 και 18,5 περίπου τα 100 επέλεξε ακίνητο άνω των 101 τετραγωνικών και συγκεκριμένα 101 έως 150 τετραγωνικά. Είναι ένα αναμενόμενο γενικά ποσοστό. Σαφώς υπάρχουν πάντοτε και άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουν τελικά την κίνηση που επιθυμούσαν. Καθώς παράλληλα και τα νούμερα είναι σχετικά. Δηλαδή, αν υπολόγιζα να αγοράσω 100 και συμπιέζω τις ανάγκες μου, πάω στα 80. Αν υπολόγιζα να αγοράσω 150 ή 160, συμπιέζω τις ανάγκες μου, μπορώ να πάω στα 130. Τα νούμερα είναι σχετικά για τον κόσμο. Άρα, αυτό που λέτε 1 στους 5 είναι σε σχέση με προηγούμενες χρονιές, είναι αυξημένο, είναι μειωμένο? Τι είναι το 1 στους 5? Αυτό είναι λίγο μειωμένο. Αυτό είναι λίγο μειωμένο, καθώς
μετακινήθηκε ένα ποσοστό στα ακίνητα των κάτω των 100 τετραγωνικών που είδαμε προηγουμένως. Μάλιστα. Για να δούμε και εδώ λοιπόν. Ακριβώς. Έχουμε ένα οριακό 9%, 8,8% αγοραστών οι οποίοι επέλεξαν ακίνητο πάνω από 151 τετραγωνικά. Σαφώς υπάρχουν πάντοτε και οι άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουν ακριβώς την αγορά που επιθυμούσαν. Είναι ένα ποσοστό το οποίο δεν επηρεάζεται από όσο επηρεάζεται ο μέσος κάτοικος, ο μέσος Έλληνας, εν πάση περιπτώσει, και κινήθηκαν σε αυτές τις αγορές. Πάντως είναι πολύ μικρό το ποσοστό, Ναι. αυτό το 8,8. Σωστά. Και ειδικά τώρα, αν λάβουμε υπόψη μας, όποιος έχει δει ακίνητα σε άλλες, ας το πούμε λίγο πιο, μην τις ονομάζω, πιο προηγμένες δυτικές χώρες, τα δικά μας είναι λίγο τα ακίνητα, ειδικά τα παλιά, 50, 60, 70, 80, κακοφτιαγμένα. Από ποια άποψη? Μπαίνεις σε ένα σπίτι, όχι τώρα στο εξωτερικό, σε κάποιες χώρες που είναι 100 τετραγωνικά και σου μοιάζει 120. Μπαίνεις στο δικό μας το 120, μοιάζει ότι είναι 70. Ναι, ανάλογα και τη διαρρύθμιση. Ακριβώς. Και τα πιο παλιά ακίνητα έχουν πιο ιδιαίτερη, πιο πλούσια διαρρύθμιση. Αυτό δημιουργεί μια αίσθηση. Και πρακτικά δηλαδή. Οι χώροι μικραίνουν. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο άλλο συμπέρασμα από την έρευνα και ειδικά για Αθήνα, Θεσσαλονίκη, αν κάποιο βλέπει κάποια τάση. Αυτά λίγα στοιχεία που θα μπορούσαμε επίσης να μοιραστούμε αφορούν στο ποσοστό των ακινήτων που πουλήθηκαν, πόσα ήταν κατοικίες, πόσα ήταν επαγγελματικά, συνολικά πανελλαδικά. Περίπου το 85% των ακινήτων που πουλήθηκαν ήταν κατοικίες. Με τα μεγάλα αστικά κέντρα, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, να έχουν υψηλότερο ποσοστό. Αθήνα στο 93% περίπου και Θεσσαλονίκη στο 91%. Με το υπόλοιπο ποσοστό του 7-9% να μοιράζεται στις δύο κατηγορίες των επαγγελματικών ακινήτων και των οικοπαίδων. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Πολύ χρήσιμα τα συμπεράσματα της έρευνάς σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Στασινόπουλο.